Τέσσερις γειτονιές από 4 της Ελλάδας, διαφορετικές γωνιές σε μουσικές διαδρομές. Τέσσερις γειτονιές, εκεί που η μάχη του αύριο με το χθες γεμίζει επίμονα σελίδες λευκές. Τέσσερις γειτονιές, εκεί που ζήσαμε όλοι ασχήμες, όμορφες, μικρές μα και μεγάλες στιγμές. Τέσσερις γειτονιές, εκεί που συναντήθηκαν 5 ψυχές για να υψώσουν σαν μία 5 φωνές. Σου μιλάω από το γαλάτσι, τη γειτονιά μου, εκεί που νιώθω όλα τα στενά και τα σοκάκια δικά μου. Τη γειτονιά της Γκράβας και του 608, εκεί που γνώρισα ότι ως σήμερα εκπροσωπώ. Εκεί που το ηλιοβασίλεμα μοιάζει λίγο πιο γκρίζο, μα κάτι άγνωστο με πεισμώνει να συνεχίζω μες στο κρύο. Σαν τις βραδιές με μπήρες στο Αττικό και κατά απ' τα κιόσκια της ΒΕΗ κουράψεις με το κιλό. Τη γειτονιά που στις πλατείες τις ολόκληρες νύχτες ονομάσαμε το πρώτο hip hop όνειρο διαρρήκτες και πιστέψαμε σε αυτό και το κάναμε αληθινό. Κι όσο ζω θα το κρατάω στην καρδιά μου ζωντανό. Τη γειτονιά που σε ένα στίβο και σε ένα παγκάκι με κάνε να αντικρίσω τη ζωή με άλλο μάτι. Εκεί που πρώτο γνώρισα φιλία και αγάπη, εκεί που πότισα το χώμα της με κάθε δάκρυ. Μεγαλώνοντας σε μια γειτονιά καθόλου ίδια με τις άλλες όπου έπαιζαν βρώμικα παιχνίδια κάπου στα βορειοανατολικά. Είμαι ακόμα προσπαθώντας να βάλω στον ουρανό της λίγο χρώμα. Με τα τραγούδια μου έλα να δεις τη ζωή, έλα να δεις τη συμβίωση. Ίσως είναι τραγική σε διπλανές συνοικίες, ναρκωτικά να φαν κυκλώτες. Μετά τις 12 είναι κλειστές όλες οι πόρτες. Θα δεις μουσουλμάνικο κοινό παντού και πάντα, στους δρόμους να γυρνάνε και να κάνουν τα κουμάντα. Γυναίκες μαυροφορεμένες στο κεφάλι φέρετζε, σου φαίνονται παράξενα όλα αυτά μικρέ. Θα ακούσεις από τόσα τζαμιά πρωί και βράδυ το χότζα να απαγγέλει αποσπασμά από το Κοράνι. Νύφο πάζαρα που παίζουν σε διάφορες γειτονιές. Στη γειτονιά μου γίνονται όλα αυτά, δεν ξέρεις. Εγώ ακόμα εδώ, 20 χρόνια εδώ, προσπαθώ να κάνω για μένα ό,τι μπορώ. Μέσα σε πάρκα και σε θέατρα, πράγματα που έχω ζήσει. Αναμνήσεις τρελές που ποτέ κανείς δεν θα τις σβήσει. Μέσα σε καφετέριες, μέσα σε νετ καφέ, αράζουμε και χώνουμε μονάχα κουπλέ. Γιατί πολύ απλά περνάω όσο μπορώ καλά μέσα σε αυτό το πράγμα που αποκαλείται γειτονιά. Τέσσερις γειτονιές από 4 της Ελλάδας, διαφορετικές γωνιές σε μουσικές διαδρομές. Τέσσερις γειτονιές, εκεί που η μάχη του αύριο με το χθες γεμίζει επίμονα σελίδες λευκές. Τέσσερις γειτονιές, εκεί που ζήσαμε όλοι ασχήμες, όμορφες, μικρές μα και μεγάλες στιγμές. Τέσσερις γειτονιές, εκεί που συναντήθηκαν 5 ψυχές για να υψώσουν σαν μία 5 φωνές. Ζω μες στην πόλη με το πιο πολύ νεφό στατιστικά, που δύσκολα να κρατηθούν τα μεγάλα μυστικά, αφού γνωρίζουνε τα πάντα πριν τα βάλεις στο μυαλό. Και σίγουρα άμα μπλεχτείς κάπου δεν θα βγει σε καλό. Είναι περίεργο, βαδίσω παντού κι είναι σαν το σπίτι μου. Κάπου στις ράγες θα με βρεις να πνίγομαι στη λύθη μου. Μας ξέρει η πλατεία όπως τις φήμες κατίνες, καταναλώνοντας τα βράδια συνεχώς ρετσίνες. Στον τόπο μου η νεολαία ζει για να στενώ και έχει για σύμβολο προώθηση σε ένα καμπαναριό. Όλοι τους θέλουνε να έχεις το κεφάλι σου κενό. Κι οι μεγαλουπολίτες θεωρούν την Κοζάνη χωριό, μα δεν με καίει. Είμαι περήφανος που κάτοικω εδώ. Έχω ζήσει 20 χρόνια κι είμαι ακόμα κάπου στο πνεύμα του παιδιού που γυρίζει με ακουστικά στα αυτιά. Και δεν προκείται να ξεχάσει γεγονότα απ' τα παλιά. Άφησε τη σκέψη σου ελεύθερη μακριά να πετάξεις. Εκεί που θα σε πάω, εκεί που δεν μπορείς να φτάσεις λόγω απόστασης. Στο σταυροδρόμι 3 χωρών, εκεί που των ανθρώπων η καρδιά είναι από μπετόν τόσο σκληρή. Γιατί έτσι τους φέρθηκε η ζωή. Απ' τα 15 στην οικοδομή πιο πολύ, πρόσωπο με πρόσωπο με τη ζωή να παλεύουν. Κι αφού δεν έχουν γνώσεις, έχουν χέρια να δουλεύουν. Είμαι απ' τον τόπο που έχει τόση ησυχία. Τα βράδια του χειμώνα ακούγονται μόνο τα πλοία απ' τον τόπο
που πρέπει να ταξιδέψεις 300 χιλιόμετρα για να δεις μια συναυλία από τον τόπο που ο κόσμος είναι πιο αγνός, γιατί το άγχος δεν μπήκε ακόμα στη ζωή του ευτυχώς. Εκεί που οι οικογένειες χωρίζουν ό,τι κι αν γίνει, γιατί σε αστικά κέντρα ψάχνουν καλύτερη τύχη. Το ξέρω αυτό το τόπο, είναι η γειτονιά μου. Εδώ πριν χρόνια έκανα τα πρώτα όνειρά μου. Για τη μουσική τον έζησα στο πετσί μου. Εδώ ακούστηκε για πρώτη φορά η φωνή μου. Αυτός μου έδωσε οργή και με κάνε να μισήσω, αλλά ο ίδιος πάλι με έπεισε πίσω να τα αφήσω. Αυτός είναι η ελευθερία και η φυλακή μου, αφιερωμένος όσους γνώρισα εδώ και είναι ακόμα μαζί μου. Τέσσερις γειτονιές από 4 της Ελλάδας, διαφορετικές γωνιές σε μουσικές διαδρομές. Τέσσερις γειτονιές, εκεί που η μάχη του αύριο με το χθες γεμίζει επίμονα σελίδες λευκές. Τέσσερις γειτονιές, εκεί που ζήσαμε όλοι ασχήμες, όμορφες, μικρές μα και μεγάλες στιγμές. Τέσσερις γειτονιές, εκεί που συναντήθηκαν 5 ψυχές για να υψώσουν σαν μία 5 φωνές.